Το παγωτό το έφτιαξα από εχθές το μεσημέρι, το έβαλα στην κατάπηξη. Πάμε τώρα να δούμε που είναι σήμερα Κυριακή 10 η ώρα, να δούμε τι έχουμε κάνει. Κοιτάξτε. Πάμε να το στολίσουμε κιόλας. Λίγο γλυκοβύσσινο. Λίγο φιστίκι υγιεινής. Λίγο φρυσοδιόσμο. Και το παγωτό μας είναι έτοιμο. Να το φτιάξετε και να το απολαύσετε. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να σας δείξω παγωτό με δύο υλικά, έτσι, είναι τύπου καϊμάκι, όμως μπορείτε να το κάνετε και με άλλες γεύσεις. Πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε, δεν θα χρειαστούμε παγωτομηχανή, ένα μιξεράκι χειρός μόνο. Εδώ έχω 1 λίτρο κρέμα γάλακτος full λιπαρά, έτσι, 35% λιπαρά. Ανάβω τη φωτιά μου. Εδώ έχω 400 γραμμάρια υποβρύχιο. Σήμερα έχω επιλέξει να βάλω υποβρύχιο μαστίχα. Μπορείτε να βάλετε τριαντάφυλλο, μπορείτε να βάλετε φιστίκι, μπορείτε να βάλετε βανίλια. Έτσι, ό,τι γεύση έχει σε υποβρύχιο μπορείτε να τη βάλετε και να κάνετε το ανάλογο παγωτό. Το συγκεκριμένο παγωτό θα σας θυμίσει πάρα πολύ καϊμάκι. Ανακατεύουμε λιγάκι. Και θέλουμε απλά να λιώσουμε την μαστίχα μας, το υποβρύχιό μας, μέσα στην κρέμα γάλακτος, τίποτα άλλο. Δεν θα το φέρετε σε σημείο βρασμού, έτσι, να λιώσει η βανίλια μας. Ανακατεύουμε συχνά. Τώρα, εάν θέλετε για πιο δυνατή γεύση, προαιρετικά, έτσι, επαναλαμβάνω προαιρετικά, μπορείτε να βάλετε και λίγη μαστίχα σε σχόνη. Μισό κουταλάκι. Αυτό που σας είπα τώρα είναι προαιρετικό. Εάν πάρετε ένα καλό υποβρύχιο, μια καλή δηλαδή μαστίχα, έχει την μυρωδιά τη σωστή, δυνατή, η οποία δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα, δεν θα χρειαστεί να βάλετε τίποτα άλλο. Έχει ζεσταθεί αρκετά, βλέπετε έχει λιώσει η μαστίχα μας. Κλείνετε τη φωτιά, δεν θέλουμε βράσιμο. Βλέπετε ότι και η κρέμα γάλακτος έχει αλλάξει λίγο χρώμα. Λοιπόν, από εκεί καταλαβαίνετε ότι είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε δεν υπάρχει τίποτα, έχει λιώσει. Το αφαιρούμε. Θα μεταφέρουμε σε κάποιο δοχείο, είτε πλαστικό είτε πυρήμαχο. Μην το βλέπετε έτσι νερουλό γιατί θα χτυπηθεί. Έτσι, όχι όμως τώρα. Θα το σκεπάσω. Μπορείτε να το αφήσετε και 10 λεπτά να κρυώσει λιγάκι, αν το φοβάστε να το βάλετε στην κατάψυξη, αν και δεν είναι κρύο γιατί δεν έχει βράσει. Λοιπόν, πάμε κατάψυξη για 3 ωρίτσες και επαναρχόμαστε. Αφού αφήσαμε 2-3 ώρες και έχει αρχίσει και παγώνει, εδώ στις άκριες, βλέπετε, έχει αρχίσει και μας παγώνει, θα το μεταφέρω εγώ στον κάδο του μίξερ και όσοι έχουν μίξερ, αν όχι με ένα μιξεράκι χειρός. Έτσι, θέλουμε χτύπημα τουλάχιστον για 5 λεπτά. Να φρατέψει και να γίνει τέλειο. Κοιτάξτε πως έχει γίνει, έχει σχεδόν διπλασιαστεί, δεν είναι πηχτό σαν τη γη, έτσι, είναι απλά σφιχτό. Βλέπετε? Εάν δεν θέλετε να έχει καθόλου κρυστάλλους και λεμένη μαλακό, μπορείτε να το βάλετε πάλι για 2 ώρες στο ψυγείο και να ξαναχτυπήσετε δεύτερη φορά. Εγώ δεν θα το κάνω, θεωρώ ότι δεν χρειάζεται, είναι υπερβολή. Αυτή τη στιγμή μπορείτε να βάλετε βύσσινο, έτσι, εάν σας αρέσει. Είναι προαιρετικό, δεν είναι υποχρεωτικό, δεν χρειάζεται δηλαδή επειδή το βάζω εγώ να το βάλετε κι εσείς.
1 λίτρο κρέμα γάλακτος, 400 γραμμάρια υποβρύχιο μαστίχα, έτσι. Μπορείτε να βάλετε βανίλια, μπορείτε να βάλετε ό,τι υποβρύχιο θέλετε, ακόμα και τριαντάφυλλο που δεν υπάρχει, μπορείτε να το φτιάξετε. Λοιπόν, εγώ εδώ θα καλύψω λίγο το βύσσινο που φαινότανε, γιατί θέλω να το στολίσω. Δεν θα το στολίσετε τώρα, γιατί αν θα βάλετε βύσσινο, επειδή είναι ακόμα ρευστό και δεν έχει παγώσει, θα σας πάει κάτω, έτσι. Αυτό που θέλω λοιπόν να κάνετε τώρα είναι το εξής. Θα πάρετε μεμβράνη, θα το ακουμπήσετε επάνω στο παγωτό σας. Δεν θέλουμε να έχει καθόλου αέρα για να μην δημιουργήσει κρυστάλλους. Λοιπόν, βάλαμε τη μεμβράνη μας, εντάξει, δεν θα μου το στολίσετε τώρα από πάνω, θα το αφήσετε να κρυώσει, να δέσει λιγάκι για να μπορέσετε να στολίσετε και να βάλετε ή κάποιο ξηρό καρπό, ό,τι θέλετε. Έτοιμο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Ωστότε εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας!